Λοιπόν, χαίρετε. Δεν ξέρω τι έχει γίνει με αυτό το χρόνο, τον περίεργο, πολύ όρεξη, μάλλον θα έρθουν και άλλα βίντεο, δεν ξέρω, πείτε μου εσείς. Τέλος πάντων, σήμερα με νέο background, μισό λεπτό. Ναι, όπως έλεγα, σήμερα με νέο background, έχουμε από αριστερά, εδώ πέρα, είναι η τράπουλα του Kaiba, έχουμε στήσει εδώ πέρα τα pad, θα σας πω τι θα γίνει. Αυτό εδώ πέρα θα είναι κάποιο πρόβλημα, θα έχει πρόβλημα. Θα σας πω τι θα γίνει. Σήμερα θα κάνουμε τη μονομαχία, όπως είπα, προανέφερα το deck του Kaiba και από εδώ είναι το deck του Marik. Θα γίνει μια σωστή μονομαχία, όπως έπρεπε να γίνει, σύγχρονη Kaiba εναντίον Marik, με κάποιες παραλλαγές. Πρώτα απ' όλα, σίγουρα θα έχουμε μέσα το Shield of Orichalcos. Θα το έχει κάποιος από τους δύο, με το ωραίο σλιβάκι. Κάποιος μάλλον το δίνω εδώ, στον φίλο μας το Marik. Επίσης, Dark Magician of Chaos, γιατί δεν κάνεις focus, ορίστε. Σίγουρα, Dark Hole, αυθεντικό σλιβάκι, εντάξει, ναι, σίγουρα. Και έχουμε κάποια σύγχρο που είναι διπλή και τριπλή φορά μέσα, γιατί δεν υπάρχει αρκετό sleeve, δυστυχώς. Θα παραγγείλω σίγουρα. Πάνε εδώ. King's Knight και Queen's Knight εδώ. Μυαλό εδώ, αλλά το Novelist θα τον πάρει ο Kaiba. Επίσης το Master Reborn θα το πάρει το deck του Marik, γιατί τσέκαρα ότι στο Kaiba υπάρχει ήδη Master Reborn και είναι λίγο άδικο. Και τώρα έφτασε η στιγμή του ανακατέματος. Μας λένε και λήψη 2 για τη μονομαχία. Έχει γίνει η ανακαταψιά και από τα δύο decks. Ξεκινάμε το στήσιμο τώρα. Λοιπόν, μόλις κατάλαβα ότι έχω κάνει βλακεία και δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα pads σωστά, οπότε θα είναι εδώ οι κάρτες για να τραβάω και να βλέπετε, και θα σας δείχνω πως παίζεται η μονομαχία. Τώρα άμα βγει fail δεν ξέρω. Λοιπόν, τραβάμε 4 κάρτες από τη μεριά του Marik. Τι φέρνει ο μαλάκας. Λοιπόν, οι κάρτες είναι αυτές. Παγίδα που γίνεται τέρας με 3.000 defense. Αυτό effect, αυτό μια μαλακία. Και αυτό καλό, μπορώ να το πάρω πίσω αυτό στο χέρι μου, οπότε το έχεις 2 φορές, ας πούμε. Επίσης έχω προσθέσει ένα ακόμα ξύζ από τη μεριά αυτού του χαζού του Marik, του τρελάκια, γιατί εντάξει είναι λίγο άδικο. Τραβάμε και 5 καρτούλες. Κατευθείαν. Ωραία, τον Kaiba θα τον κάνει. Λοιπόν, ωραία. Λοιπόν, κατευθείαν Horse Raider, η καλύτερη κάρτα όλων των εποχών. Δεν έχει κάποιο effect, αλλά είναι τρελό. Σίγουρα summon κάτω. Υπότις. Αυτό εδώ, κάρτα παγίδα, καταστρέφει όσο επιτεθεί κάποιος. Το καταστρέφει το τέρας. Και αυτό εδώ κάνει summon ένα μεγαλύτερο, θα δείτε τι θα γίνει. Λοιπόν, άρα ο Kaiba παίζει και ρίχνει την κάρτα παγίδα του και αυτό εδώ το τέρας σε field, να μην φαίνεται, ποιος ξέρει τι κρύβεται από κάτω. Ο Marik όμως τραβάει κάρτα και τραβάει τον μάγο, οπότε
τι θα κάνει ο φίλος μας? Θα παίξει κάτω αυτό εδώ σε θέση επίθεσης και μία κάρτα παγίδα και θα τελειώσει το γύρο του, δεν θα επιτεθεί. Ερχόμενος όμως, τραβάει ο Κάιμπα μία κάρτα και τη ρίχνει και τελειώνει το γύρο του. Δεν υπάρχει λόγος για περαιτέρω παραπληκτισμούς. Όμως ο Μάρικ τραβάει την επόμενη κάρτα και λοιπόν δείτε τι έχει ο φίλος μας. Ο Μάρικ έχει αυτό που θα το κρατήσει, είπαμε, για να χρησιμοποιήσει ξανά το spell του. Τραβάει αυτόν δεν μπορεί να το χρησιμοποιήσει, τον Magician. Αυτό δεν χρειάζεται ακόμα, έχει καλό effect. Αυτό όταν καταστραφεί, λέει Destroyed by Battle και σταλεί στο νεκροταφείο, ταγκάρει ένα τέρας στο πεδίο και το καταστρέφει. Μπορεί να είναι και δικό του άμα θέλει και δικό σου, για να το στείλει στο νεκροταφείο και να κάνεις, ας πούμε, summon με κάποιο effect άμα έχει. Λοιπόν, τι θα κάνει? Θα θυσιάσει αυτή τη βλακεία εδώ πέρα και θα ρίξει τον φίλο μας, που per turn κάθε γύρο παίρνει 700 attack, σίγουρα attack, μπορεί και defense, κάτσα το δω, και θα επιτεθεί στον κύριο Κάιμπα και θα του, θα του καταστρέψει τον Black Flame Dragon και θα τον στείλει στο διάολο. Και τώρα ο Κάιμπα δεν ήθελε να μην του καταστρέψει το τέρας, αν και τώρα είναι λίγο δύσκολα. Έπρεπε να το καταστρέψει, μήπως με την κάρτα παγίδα, μήπως θα γίνει πολύ δυνατός. Δεν το ήξερε, θα δούμε. Τραβάει όμως ο Κάιμπα την επόμενη κάρτα και βλέπει ότι είναι ζόρικα τα πράγματα με τον φίλο μας εδώ πέρα όταν τραβάς αυτή τη βλακεία. Οπότε τι κάνεις? Ενεργοποιείς το effect εκείνης της βλακείας της κοτόπουλης και καλείς μέσα από το deck σου ή από το χέρι σου το εξάρι. Το κατεβάζεις. Ωραία, αυτό 2.300 έχει. Ωραία. Και καθώς μπορείς να το κάνεις αυτό, πετάς και αυτή τη βλακεία κάτω. Επίθεση στον τέτοιο, κάτσε εδώ πέρα τι είχαμε βάλει. Αυτός, ωραία, το ενεργοποιεί. Μάλιστα, βεβαίως, γιατί έχει 3.000 defense points και πού να τον φτάσουν αυτοί οι χαζοί. Αυτός όμως έκανε επίθεση σε αυτόν. Κάτσε να δούμε άμα αναγκαστική επίθεση. Ναι, τέλος πάντων επιτίθεται. Χάνει αυτός 500, 400, 800 life points ο Μάρικ, οπότε πες από τους 2.000. Πες, δεν σιγά μην το πάμε τώρα. Πες 3.000 γιατί θα λήξει μονομαχία, δεν προλάβω να δείξω τα Dexter, μαλάκα. Τον σπάει τέλος πάντων, τελειώνει το γύρο του. Τραβάει ο Μάρικο εδώ πέρα κάτι καλό, βλέπω Dark Hole, ωρε μαλάκα. Τι ρίχνει ρεξά το Dark Hole ο Μάρικ και τα παίρνει όλα σβάρνα. Αυτό δεν είναι, κάτσε λίγο, All Monsters, αυτό δεν είναι Monster, είναι Trap. Ωραία, οπότε δεν το καταστρέφει το Dark Hole. Αυτό το συνειδητοποίησα κι εγώ, ότι μπορούσα να το κάνω στο παιχνίδι, στο ηλεκτρονικό, στο Duel Links όταν έπαιζε. Και δεν το είχα σκεφτεί τέπο. Λοιπόν, του τα παίρνει όλα σβάρνα. Τζάμπα τα κάλεσες, φίλε μου Κάιμπα, συγγνώμη, δεν ξέρω τι να πω. Και εσύ καλείς κάτω αυτό εδώ πέρα. Αλλά να μην ξεχνάμε ότι ο φίλος δεν έχει... όχι. Ναι. Ρίχτω κάτω έτσι εδώ πέρα. Όχι. Άκυρο.
Ο Μάρικ είναι λίγο χαζός. Το ρίχνει έτσι εδώ πέρα, για ασφάλεια. 3.000 τέτοιο και αυτό. Τι θα κάνεις ρε φίλε μου? Καλά, μένει όμως με πίπο, δεν μπορεί να κάνει τίποτα ο φίλος μου. Άμα έπαιζε όντως τη σειρά, δεν τον είχε πια από χέρι. Γιατί ο άλλος, για να δούμε, τελειώνει το γύρο του. Και τι θα τραβήξει ο φίλος μας? Δεν του χρησιμεύει. Μπορείς να καταστρέψεις μια μαγική κάρτα λέω, ένα τέρας, να το κατεβάσεις εδώ πέρα ή στον επόμενο γύρο μπορείς να το σκυπάρεις και να τραβήξεις μια κάρτα ή κάτι τέτοιο. Μισό λεπτό. Άκυρο. Μπορείς να την κατεβάσεις, καταστρέφεις όποιο τέρας θέλεις και αυτόματα σκυπάρεται ο γύρος σου. Ναι, τώρα το θυμήθηκα. Τι θα κάνει ο χαζούλης μας? Θα πετάξει κάτω τον Horse Raider, επειδή είναι λίγο τρελάκης. Θα ρίξει κάτω... Αχ, δεν μπορεί να κάνει και κάτι ρε φίλε. Όχι, ρίχνει κάτω το Horse Raider και τελειώνει το γύρο του. Τώρα τον έχει στριμώξει ο Μάρικ τον Κάιμπα. Παρόλο που έχει κάτω άλλος πολύ δυνατές κάρτες, παγίδες. Τώρα θα δούμε. Τραβάει όμως ο Μάρικ Shield of Ori Halkos ρε μου. Και την πετάει εδώ πέρα. Να δείτε την ρε φίλε καλά. Δεν έχουμε δίκυκλος και τρίκυκλος, συγγνώμη. Έχουμε μόνο τον πραγματικό ρίχαλκο. Πάρε τον εδώ πέρα. Και αυτόματα, για όποιον δεν ξέρει, κάθε τέρας που έχει ο φίλος μας παίρνει και 100 life points. Δεν καταστρέφεται, δεν επηρεάζεται από... είναι αυτόματα, πώς το λέμε, είναι κάρτα πεδίου. Βασικά μπορεί να καταστρέφεται αδερφέ, αλλά από κάποια effects από σύγκρο. Πάντως εκείνη την εποχή δεν μπορούσε να καταστραφεί, ήταν αίτητο ας πούμε. Μα ναι, ο Γιούγι ο τρανός δεν μπορεί να κάνει κάτι άλλο φίλος μας. Θυμηθείτε λίγο με τι έχει μείνει. Οπότε τελειώνει το γύρο του. Ο ξαδερφός μας ο Κάιμπα παρόλα αυτά έχει εδώ πέρα, τραβάει αυτό εδώ. Οπότε θυμηθείτε λίγο ότι έχει τον Queen's Knight. Οπότε πετάει εδώ πέρα τον King's Knight, τι λέω κι εγώ, και αυτόματα έρχεται από το χέρι του η Queen's Knight, γιατί μπορεί να φέρει τον Jokes Knight την Queen's Knight. Βέβαια έμεινε μόνο με αυτό τώρα, δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Τώρα να επιτεθεί πάλι άχρηστα είναι. Τώρα πρέπει να του έρθει κάποιος ας πούμε Blue Eyes White Dragon, να το στήσω τώρα για να φανεί έτσι τηλεοπτικό. Δεν ξέρω, ίσως το κάνω, αλλά να δω τι θα τύχει όμως. Άμα τύχει κάτι καλό, δεν θα το κάνω. Ο Μάρικ παρόλα αυτά τραβάει ένα αρκετά δυνατό τέρας, οπότε το κάνει κάτω Summon. Ναι, και επιτίθεται στον Ξα. Σε αυτόν εδώ. Άντε, έλα. Queens. 300 πόντους. Έχασε Skyba μου, συγγνώμη. Πόσο είπαμε 3.000, έχεις πάει στους 2.700 και ο άλλος είχε χάσει 800 και είναι 2.200 λοιπόν. Πάμε, τραβάει Κάιμπα. Ωραία, τράβηξε βλακεία. Θα το στήσω, θα δείτε τι τράβηξε εντωμεταξύ. Τι είναι αυτό ρε φίλε? Εντάξει, κομπλέ εντωμεταξύ, τι λέω, χρειάζεται. Και τον άλλον. Κρίμα, μπορούσαμε να καλέσουμε εξής, το ξέχασα κιόλας. Λοιπόν, και αυτό θα ήταν τηλεοπτικό και δεν θα χρειαζόταν να το στήσουμε. Είμαι βλάκας, αυτό είναι το Yu-Gi-Oh παιδιά. Λοιπόν, θα το στήσω με Κάιμπα όμως τώρα, με Blue Eyes. Δυστυχώς με αυτό που έκανα είδα κιόλας λίγο τι θα έπαιρνε, οπότε αναγκάστηκα λίγο να το ξανααλλάξω όλο, γιατί πραγματικά θα είχανε παιδιά στον επόμενο γύρο, δεν είχε κάτι να τραβήξει άλλο. Το Battle Locks με λίγα λόγια και θα είχανε ο άλλος, δεν ξέρεις, το deck του είναι γεμάτο τέρατα που έχουν effects και κάνουν αυτό, άμα πεθάνει σκοτώνει αυτόματα τέρας. Άστο. Λοιπόν, τι να κάνει, τραβάει αυτό εδώ,
Παπ, πεθάνατε και οι δύο και το καλεί κάτω. Τώρα που έχεις εσύ 3.000, επίθεση σε αυτόν τον χαζό. Παπ, έχασε όμως πάρα πολλά. Όχι, αχ, μαλακία, ναι. Ναι. 1.200 θα είναι καλό, Θα φάει 1.200 και θα πάει αναγκαστικά στο χιλιάρι. Δεν τον νοιάζει, όλος ήταν τρελός. Δηλαδή έχανε life points για να πάρει το ώρα. Τέλος πάντων. Τι τραβάει αυτός? Μια βλακεία τραβάει. Οπότε απλά το πετάει και αυτό κάτω. Βασικά, όχι. Ναι, θα το πετάξει κάτω. Γιατί θα δείτε τι θα γίνει. Τελειώνει το γύρο του και αυτός κάνει επίθεση σε αυτό. Σε αυτό δεν μπορεί να το καταστρέψει. Έχει 3.000 και έχει 3.000 και αυτό. Πετάει εδώ, παπ. Καταστρέφει αυτό, μπαμ. Αλλά και Blue Eyes White Dragon. Συγγνώμη φίλε μου, αλλά πίπο έφαγες. Πίπο έφαγε γι' αυτό. Πάνε όλα στο νεκροταφείο. Ναι. Πολύ μεγάλη βλακεία είναι λοιπόν, παιδιά. Ο Κάιμπα έμεινε ανισόρροπος. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Ίσως άμα έπαιζε αυτό για να καταστρέψει αυτό και πάλι θα πέθανε. Λοιπόν, τραβάει κάρτα. Όχι, τι τραβάει κάρτα ρε παιδιά. Τελειώνει το γύρο του. Τραβάει αυτός ο όμορφος κάρτα. Ρε δεν έχει τίποτα αυτός, δεν ούτε ο Μάρικ, τι λέμε τώρα. Λοιπόν, πετάει αυτό εδώ και τελειώνει το γύρο του. Ο Μάρικ δεν έχει τέρατα παιδιά. Τραβάει ο ξάδερφος παρόλα αυτά. Αυτό εδώ θα υποστεί τώρα, ναι. Λοιπόν, καλά καταλάβατε, θα το πετάξει κάτω και τελειώνει το γύρο του. Λοιπόν, αυτός εδώ πέρα, target one card, σου λέει πέτα μια κάρτα στο διάολο και κατέστρεψε ένα monster in the field. Χρήσιμο, το έχουμε χρησιμοποιήσει πολύ. Παρ' όλα αυτά θα κάνει τη θυσία του, θα τα ρίξει αυτά τα δύο στο δαίμονο δράκο, στο διάολο με λίγα λόγια, και θα πετάξει, δεν το σκέφτηκα εντωμεταξύ πιο πριν, έσκασε ο spellcaster, πάει τελείωσε τώρα. Παίρνει και 500 κατευθείαν, πάει 300. Επίθεση σε αυτό το χαζό. Τον γάμισε όμως ο Κάιμπα. Όχι, δεν θα ενεργοποιήσει. Να το σκάσει. Το σκάει, ναι. Πάει και τον πίπο. Ενεργοποιεί αυτό ρε παιδιά, και όταν σου κάνει επίθεση ο αντίπαλος, πάει το τέρας, καπούτ. Έργο. Ναι, όμως καταστρέφεται αυτός. Το effect του είναι ένα spell card από το νεκροταφείο του Μάρικ. Επιστρέφει στο χέρι του. Το μόνο spell card που χρησιμοποίησε, όπως μπορείτε να δείτε, όλα τα λετέρατα, είναι αυτό. Οπότε πάει στο χέρι του, πολύ δυνατό. Και αυτός μπανάρεται. Και επίσης ότι πήγε να καταστρέψει, μπανάρεται. Πίπο δηλαδή, με λίγα λόγια. Και τώρα τράβηξε ο Κάιμπα αυτό που τώρα είναι άχρηστο πρακτικά. Γιατί αυτό ουσιαστικά όταν έχεις Ice Dragon κάτω, Blue Eyes, μπορείς να τον κάνεις special summon και να καταστρέψεις. Έχει effect ότι σκάει εκείνη τη στιγμή στο γύρο σαν special summon και μπορεί να καταστρέψει ένα οποιοδήποτε τέρας του αντιπάλου. Είναι πολύ χρήσιμο. Τέλος πάντων, δεν μπορεί να κάνει κάτι ο Κάιμπα, οπότε τελειώνει το γύρο του. Δεν μπορεί να επιτεθεί. Εντάξει, βέβαια μπορεί να ρίξει την μαγική κάρτα, να καταστρέψει. Βασικά δεν ξέρω άμα επηρεάζεται αυτό ρε φίλε από αυτή την κάρτα κιόλας. Είναι περίεργο και δεν θα το κάνει κιόλας, γιατί παλιώς θα επιτεθεί ο άλλος 1000 life points. Έχει το τέρας, έχει 1900, το άχρηστο κιόλας. Λοιπόν, έχεις. Μαλάκα, δεν έχει. Αυτός δεν παίρνει τίποτα. Το ανακατεύω παιδιά του Μάρικ, αλλιώς δεν θα δούμε show ποτέ ρε. Δεν θα πεθάνει τώρα. Λοιπόν, το ανακάτεψα και επιτέλους τραβάει Dark Lucius level 4 ο φίλος μας ο Μάρικ, αλλιώς δεν μπορεί να κάνει τίποτα πραγματικά. Και τώρα ο Μάρικ πετάει ξανά την μαύρη τρύπα
το διαλύει αυτό, το spy. Καλεί τον Dark Lucius και αυτός άμα κάνει damage στη μονομαχία, δηλαδή κάνει επίθεση, βέβαια τον μπλοκάρει αυτός ο χαζός. Έκανε όμως, πάλεψε, δηλαδή έχει επιβιώσει το γύρο, οπότε τώρα παίζει ο Κάιμπα, συγγνώμη για τον ήχο, τραβάει αυτό, κατεβάζει αυτό, του επιτίθεται, μένει τον σπάει 700, ζει οριακά με 300 life points. Λοιπόν, θα το κάνουμε 1300 για... ξεκίνησαν με 4.000 ή μήπως γίνει καμιά στραβή. Ο άλλος εντάξει, 300 πόσα έχει. Λοιπόν, και δεν μπορείς να κάνεις τώρα κάτι άλλο, οπότε με αυτά εδώ πέρα κρατιέσαι. Λοιπόν, αυτό το τέρας εντωμεταξύ είναι τρελό, δεν το είχα ξεχάσει κιόλας ότι παίρνει 300 attack points άμα θυσιάσεις ένα δράκο από το χέρι σου, και άμα έχει δράκο ο αντίπαλος στο νεκροταφείο του, τον παίρνεις ξανά στο χέρι σου. Βέβαια είναι η σειρά του φίλου μας του Μάρικ και τραβάει αυτό, αλλά δεν μας νοιάζει, κάνεις special summon, βασικά τραβάει κατευθείαν, πετυχαίνει κάτω αυτόν και κάνει special summon το Dark Lucius. Καλά, τώρα σπασμένο δεν λέω, εντάξει. Πού είναι Dark Lucius level 6? Σπασμένο, εντάξει, δεν λέω. Ναι, τώρα τον έφαγε. Ναι, βλακιά έκανα. Δεν πειράζει. Εν τω μεταξύ αυτός, άμα το effect και αυτού είναι άμα έχει κάποιο τέρας πάνω από 1600 attack points, τον ελέγχει, το κάνει control, οπότε πάει ο άλλος. Τελείωσε. Τώρα για να δούμε μήπως μπορεί να κάνει και κανένα ξύζο τέτοιος, να το δείξουμε. Ούτε στα πιο τρελά του όνειρα, το τέρας που έχω βάλει για special deck θέλει 3 level 6. Λοιπόν, τελειώνει το γύρο του γιατί θα λήξει μονομαχία και συγγνώμη πραγματικά. Ωραία, λοιπόν, πετάμε, θα αλλάξουμε λίγο τους κανόνες ρε παιδιά, θα το κάνουμε όπως θέλουμε εμείς. Πετάμε αυτό εδώ όπως το κάνανε και αυτοί. Ρίχνουμε αυτό εδώ όπως το κάνει ο Κάιμπα παλιά και τριμπιουτάρει 2 τρελούς αυτούς εδώ από το νεκροταφείο, θα τους κάνει ban. Ωραία. Και καλεί από το νεκροταφείο του special summon αυτό. Λοιπόν, έτσι. Γιατί αλλιώς δεν θα γίνει δουλειά. Δεν νομίζω να γίνει δουλειά αλλιώς. Λοιπόν, τι κάνει? Επίθεση σε αυτόν εδώ. Μπαμ, κάτω, μια και κάτω. Πέθανε. Παπ, χάνει λίγους πόντους ζωής. Δεν πεθαίνει. Έχει φύλακα άγγελο. Τελειώνει το γύρο του. Τραβάει οξάς. Έλεγχο μυαλού. Το πετάει κάτω. Αχ, όχι, δεν το πετάει κάτω γιατί θα τελειώσει πάλι τελειώνει το γύρο του. Δεν μπορεί να κάνει κάτι. Βασικά γυρνάει, έλεγχο μυαλού, ναι, παπ, γυρνάει, παίρνει αυτό και καταστρέφει αυτό, παπ, έργο. Λοιπόν, με τον έλεγχο μυαλού, έργο, έφυγε έργο. Λοιπόν, ο Μάρικ όμως είναι τρελός, ρίχνει αυτό εδώ και αυτό τι κάνει? Discard 2 cards, δηλαδή ας το διάολο. Δείξτες, πάρτες και φέρε μου one spell. Οπότε πάρε πάλι τον έλεγχο μυαλού και καράτα τον γιατί θα ξαναχρησιμεύσει. Λοιπόν, 21 λεπτά, πολύ content ρε παιδιά. Λοιπόν, κανονική μονομαχία. Και πού είμαστε ακόμα? Λοιπόν, αυτός πήρε, τι έτυχε? Tiger Dragon. Αυτός εξαιρετικά είναι. Εν τω μεταξύ αυτός καταστρέφει αβέρτα τέτοια. Αυτός εδώ καταστρέφει αβέρτα κάρτες παγίδες. Μόλις κάνεις ban το tribute, τέλος πάντων. Καλείς εδώ πέρα από αυτόν εδώ, πάει στο διάολο αυτό. Και φέρνεις αυτό εδώ. Αυτό εδώ κάνει επίθεση. Αυτό
κατά βασικά χρησιμοποιεί το effect του, καταστρέφει αυτό εδώ, μετά από τόση ώρα. Να πούμε, κάνει επιθέσεις αυτό, χάνει life points, δεν πεθαίνει, αλλά αυτός είναι level monster. Λοιπόν, τελειώνει το γύρο του. Αυτό πέθανε. Αυτό πέθανε. Κάνει τέτοιο. Χρησιμοποιεί το effect του Lucius, που παρεμπιπτόντως ήταν και η δεύτερη κάρτα. Οπότε τραβάει η κάρτα που είναι αυτό εδώ. Κάνει το effect του Lucius. Άκυρο. Η κάρτα δεν τραβάει γιατί τράβηξε το Master Reborn. Κάνει το effect του. Παίρνει 500 από το Σιλτοφόρη Χάλκος. Μην ξεχνάμε. Οπότε είναι και πιο δυνατός από τον Blue Eyes. Αυτό. Οπότε τον σπάει. Άσε το διάλογο. Καληνύχτα σας. Να κλάνει το νύχτα. Τι γίνεται τώρα. Και ο άλλος έχει μείνει με τις Παναγιά στα μάτια, ρε φίλα. Δες εδώ τι έχει. Πάλι ελέγχους μυαλού, Master Reborn, τέτοια. Αυτό εδώ πέρα το χρησιμοποίησε βασικά όποτε πάει στο νεκροταφείο. Συγγνώμη. Και είχε και αυτό εδώ πέρα, μπορούσε να τα κάνει ζημιά. Τράβηξε αυτό. Λοιπόν, δεν τραβάει αυτό. Γιατί και οι επόμενες κάρτες που τραβάει, παιδιά, είναι εξωφρενικές. Δηλαδή μόνο για άμυνα είναι. Ένα Lord of D και αυτό εδώ που είναι σαν το άλλο που καταστρέφει όταν σου επιτεθεί κάποιος. Και αυτό εδώ που είναι το ίδιο πράγμα. Σταματάει την επίθεση όταν σου επιτεθεί κάποιος. Μετά είχε Monster Reborn. Αυτό και αυτό εδώ που σταματάει την επίθεση. Γενικά το τέτοιο είναι γεμάτο τέτοιες κάρτες παγίδες στο deck του Kaiba. Αυτό εδώ πολύ καλό. Λοιπόν, εντάξει, δεν ξέρω. Συγκριτικά, μάλλον έπρεπε να έχει χάσει ο Μάρικ εδώ και πολλή ώρα, άμα το παίζαμε 2.000 life points, αλλά έκανε κάποια καλά attacks, δεν μπορώ να πω. Δεν κάναμε special summon τέτοιο ξύζ, δεν ξέρω γιατί. Λοιπόν, θα σας πω όμως τώρα που τι μπορώ να διορθώσω σε αυτή τη μονομαχία, που συγκριτικά έχασε ο Μάρικ. Βέβαια ο Kaiba δεν έκανε κάτι ιδιαίτερο, ενώ ο άλλος, δείτε εδώ πέρα νεκροταφείο του, με τη μισή τράπουλα το νεκροταφείο την έστειλε. Μισό να σας πω τι θα μπορούσε να διορθώσει. Ίσως με αυτά εδώ τα δύο που είναι δράκι, να μπορούσε να τα καλέσει ταυτόχρονα για να μπορεί να κάνει special summon αυτό εδώ που είναι πολύ τρελό ρε πολύ όμορφο. Κάτσε να σας το δείξω. Δεν το κάνω συχνά αυτό, αλλά θα σας το δείξω. Να, είναι πανέμορφο. Οπα, εγώ. Δεν θέλω να το ακουμπάω καν. Λοιπόν, είναι πανέμορφο. Και καλείς αυτό με λίγα λόγια. Που μπορεί, όταν το κάνεις αυτό, μπορείς να καλέσεις της Παναγιάς στα μάτια Galaxy πράγματα σαν, ας πούμε, αυτό. Άμα έχεις και Blue Eyes, γι' αυτό το έβαλα, γιατί άμα έχεις Blue Eyes Dragon που είναι level 8, μπορείς να καλέσεις τέτοια πράγματα που δεν καταστρέφονται. Να, και αυτό υπάρχει 3 φορές, παιδιά. Αυτό το έχω. Το έχω και σε... Αυτό το είχα ξεχάσει. Το έχω και σε Ghoster και σε First Edition. Τα έχω όλα First Edition. Τρελό. Τέλος πάντων, παιδιά. Αυτό το ανακάλυψα μόλις τώρα, δεν το θυμόμουν καν. Ότι το έχω 3 φορές First Edition. Μόνο αυτά ήταν ένα 50. Δηλαδή. Εντάξει. Να είστε καλά. Ευχαριστώ που παρακολουθήσετε. Σιγά μην παρακολούθησε κανείς 27 λεπτά βίντεο, μαλάκα, Yu-Gi-Oh! Δεν ξέρω. Δεν θα το κόψω, αυθόρμητο έτσι ότι βγει. Δηλαδή θα το κόψω μόνο εκεί πέρα που λέω μαλακίες. Σχεδόν όλο το βίντεο δηλαδή. Εντάξει. Αυτό, καλή συνέχεια.